Δεν κάνω σου. Τι, εγώ δεν βγαίνω, θα καθίσουμε να ράξουμε φουντού. Όχι. Παραγγείλουμε τίποτα. Ποιο μετά, μωρέ. Φωνάζουμε γκομενάκι. Ας τα γκομενάκια, πεινάω σήμερα. Άσε ρε μου, ότι με έκαισαι την πορεία μας. Ωραία μαλάκα. Άγρια, πάμε. Μαλάκα, μες στη μίσια μας. Μαλάκα, δες εδώ! Κρυζά! Δες εδώ τι έχει ρε μαλάκα. Κοίτα εδώ την βρήκα. Το δίλημα αυτό, το music! Τι? Το δίλημα αυτό! Το θέλουμε αυτό. Το δίλημα αυτό! Τηλεόραση σηκώστε. Δέκα εσύ και 10 εγώ και μετά βγάζω. Εντάξει. Μαλάκες, τι κάνω εγώ με αυτό. Πρόσεχε, μην πέσεις. Όχι μαλάκα, με ένα χέρι εγώ είμαι στο φύσιο. Α, Γέπη! Χάιντε! Ωρε Φρανκ, τι κάνεις κύριε! Όχι, στείλ τα παιδιά αυτά. Φύγε! Φύγε! Το κλείσει. Έλα ρε, τι κάνεις? Έλα, μίλα. Έλα, μ' ακούς? Ναι, άκου μια χαρά. Άκου, είμαι σπίτι και είναι 6:30, θα πάμε για καφέ. Ναι, θες να έρθω τώρα από εκεί? Ναι, έλα. Οκ, δίνομαι και έρχομαι. Εντάξει. Άντε, πάει. Γεια. Να την πάρω ένα βίντεο κλεις. Πού είσαι Αντώνης! Μ' ακούς ρε μαλάκα! Καλά, μια χαρά! Εδώ αράζω σπίτα! Ω, μια χαρά είσαι, δουλειά, δουλειά! Μια χαρά εδώ! Ξυνονίκω την πόλη μου! Γάμισε τα μαλάκα! Λοιπόν, έχω τελειώσει τώρα, εγώ δεν πήρα τα μια ηλίθεια και έχω παρέμει πάνω εδώ να πιάσω ίντερνετ για να σου μιλήσω. Αλλά δεν ξέρω, κάνει παρεμβολές. Και εγώ το πήρα από αυτό το πιάτο. Ναι ρε, άσε το, ούτε πληρώνω τίποτα, είμαι μια χαρά. Κάτσε, είναι σε βλέπω καλά. Πήρες ίντερνετ. Τι έγινε ρε, ρε το κάλασες. Λορέτσα. Καλασμένο τηλέφωνο. Γαμito. Συγγνώμη κύριε, σε ρωτήστε πρωτοβόλη σας. Αλήθεια, ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ.
μου. Τι έγινε, χάλασε. Ξέρω εγώ τώρα έτσι όπως έκανε ξαφνικά η αλυσίδα, δεν Κάτσε ξέρω. το δω λίγο. Το σασμάν. Κάτσε. Θες να το γυρίσω? Ναι. Δουλειά. Πάλι από δουλειά. Τι έγινε φίλε, κάλασε? Δεν ξέρω. Θες να σε βοηθήσω? Αν μπορείς. Ωραία, κάτσε. Μαμά, πήρα καινούριο ποδήλατο, μετεκόρισε ένα παιδί.